Τη ματιναγιά, τη ματιναγιά, τη ματιναγιά Παρασκευή. Τη ματιναγιά, τη ματιναγιά, τη ματιναγιά Παρασκευή. Τη ματιναγιά, τη ματιναγιά, τη ματιναγιά Παρασκευή. Τη ματιναγιά μέρα κέρνα, για μου κέρνα. Τη ματιναγιά μέρα κέρνα, για μου κέρνα. Νερκέ απ' το πουλί, νερκέ απ' το πουλί, νερκέ απ' το πουλί του κέρασμα. Νερκέ απ' το πουλί, νερκέ απ' το πουλί, νερκέ απ' το πουλί του κέρασμα. Κι αυτό το σιροφέρνα κέρνα, για μου κέρνα. Κι αυτό το σιροφέρνα κέρνα, για μου κέρνα. Νερκαϊστική, νερκαϊστική, νερκαϊστική το χέρι του. Νεραγιστική, νεραγιστική, νεραγιστική το χέρι του. Και πίσε το ποτήρι κέρνα, για μου κέρνα. Και φύση το ποτήρι κέρνα, για μου κέρνα. Νερκιούδες στην νερκιούδες στην νερκιούδες στην πέτρα χτύπησε. Νερκιούδες στην νερκιούδες στην νερκιούδες στην πέτρα χτύπησε. Αυτό το εκκλησάκι είναι του δόχου Πηγή και όμως οι γιαγιές του είχαν πει για Παρασκευή έλεγαν. Ερχόταν όλες αυτήν την ημέρα, εδώ εκκλησιαζότανε όλοι μαζί, μετά έρχονταν και παπάς και έβγαζε εδώ έξω την πακύρα αυτή με το νερό, με το βασιλικό και μας έκανε αγιασμό. Μας φώτιζε όλες εδώ και έπιαναν το χορό. Από εδώ, τούτη εδώ η πλατιούλα ήταν πιο καλή, πιο ανοιχτή και πιο ίσια. Χορεύανε εδώ πέρα 3 γύρους, μάτινα για Παρασκευή και μετά αρχινούσαν κάτω να πηγαίνουν μέχρι την εκκλησία με τα τραγούδια. Σταματούσαν μάλιστα αυτή που τραβούσε το χορό, είχε και ένα μαντιλάκι και την κυρνούσαν καμιά δραχμή, τα άβαζε εκεί και όταν χωρίζανε και καθόταν εκεί σε ένα μπαγκάκι, τα λεφτά αυτά τα χωρίζανε αυτές που τραγουδούσαν, τα παίρνανε. Τα δίνανε τις τραγουδίστριες. Ήταν πολύ ωραία οι θύματα, αλλά τι να πω, μας έφυγαν τώρα.